Καλώς ήρθατε στο Virtual Reality Greece, στο πρώτο επεισόδιο που κάνουμε VR Gaming. Εδώ ξεκινάμε στο Battle Talent με ένα σφυρί που μας έχει δώσει. Για την ακρίβεια κάνουμε ένα level 2 dungeon, αρκετά απαιτητικό, πολύ δύσκολο. Και επιλέγω να πάω από το route το οποίο δίνει ένα κρυφό δώρο, ίσως χρήματα ή όπλο. Αποκτάμε και ένα σπαθί. Θα χρειαστεί λίγο parkour. Το οποίο το κάνουμε και λίγη τύχη. Την οποία την έχουμε. Λίγο κόλλημα είχαμε εκεί, αλλά όλα πήγαν καλά. Και το παιχνίδι μας εμπεραβεύει εν τέλει με λεφτά. Κάτω αριστερά φάνηκαν ότι πήραμε 16. Και ξαναγυρνάμε στους αντιπάλους μας. Είναι ένα αρκετά απαιτητικό παιχνίδι, το Battle Talent, αρκετά δύσκολο, υπέροχο physics combat game, που πραγματικά σε εξωθενώνει, είναι πολύ καλή γυμναστική, εδώ ο φίλος δεν πεθαίνει εύκολα. Αλλά είναι αρκετά ενδιαφέρον να δεις τις αντοχές σου, τις ικανότητές σου, και να διασκεδάσεις, γιατί είναι όντως διασκεδαστικό. Ψάχνω εδώ για κάποιο όπλο, κάτι έξτρα, και βρίσκω ένα ωραίο σπαθάκι. Τα όπλα έχουν durability, οπότε πρέπει να τα προσέχεις. Εδώ ψάχνω ένα πολύ σημαντικό upgrade, το οποίο είναι lifesteal στο hit, και δυστυχώς δεν το πετυχαίνω ούτε με το δεύτερο refresh. Κοιτάω τα λεφτά μου, πλέον κοστίζει 20 το refresh. Τελικά τα 16 βοήθησαν από τον Παούλο, αλλά όχι πάρα πολύ, γιατί δυστυχώς στάθηκα άτυχος. Δεν πήραμε το HP στο hit. Πολύ βασικό. Και είναι δύσκολο dungeon. Δυστυχώς δεν θα πάει πολύ καλά αυτό το round. Γκομπλινάκια, εύκολος αντίπαλος, αλλά ήταν αρκετά ενεργητικά. Πετάνε βόμβες, πραγματάκια, ταγεράκια. Κολλάνε στα όπλα. Αλλά σε γενικές γραμμές ο εύκολος αντίπαλος. Ένα πολύ ωραίο δίχυρο όπλο, ίσως κινέζικης προέλευσης, υπέροχο, και είναι και πράσινο, που σημαίνει ότι είναι enchanted μία φορά, έχει παραπάνω damage. Για όσους κατάφεραν να προσέξουν, το life μου είναι 24 από 80 αρχικά. Ήδη μας έχουν χτυπήσει πολύ. Ο λόγος που ανέφερα πιο πριν το durability είναι γιατί δυστυχώς χάνω αυτό το υπέροχο όπλο, γιατί δεν παρατήρησα ότι κοκκίνησε έχοντας χάσει durability, και συνεχίζω να το χρησιμοποιώ.
Και εδώ είναι το κόκκινο όπλο το οποίο καταστρέφεται. Και προφανώς όταν κάνεις ένα λάθος, ένα ακόμα ακολουθεί. Χάνουμε έτσι άδοξα το resurrect μας και συνεχίζουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αρκετά ευκίνητα τα ορκ. Και αυτό δεν είχε πεθάνει. Εδώ όντας πολεμιστές παίρνουμε την παραπάνω ζωή. Τα υπόλοιπα ήταν για μαγεία και ranged damage. Δεν μας ενδιαφέρουν. Επίσης έχει σημασία και η επιλογή των όπλων, ανάλογα με τους εχθρούς. Και εδώ βλέπουμε ότι αλλάζω με τη μία με το που βλέπω ότι είναι σκελετή. Αρκετά επικίνδυνη, είναι πάρα πολύ και βαράνε πολύ γρήγορα. Μπορείς πολύ εύκολα να πεθάνεις. Παρ' όλα αυτά εγώ χτυπώ κεφάλι και όπλο συνήθως. Και καταφέρνω να τα αποδεκατήσω. Χωρίς να χάσω και life. Σχεδόν χωρίς να χάσω life, γιατί μόλις έχασα. Αρκετά ύπουλο παιχνίδι. Και δυστυχώς δεν έχουμε και το power up το οποίο είναι αρκετό να μας κρατήσει ζωντανούς. Και κάπως έτσι άδοξα τελειώνει το πρώτο run, το οποίο παρεμπιπτόντως δεν ξέρω πώς πέθανα, αν μπορεί κάποιος να βρει και να μας πει στα comment. Μετά συνεχίζω λίγο το storyline, το οποίο εγώ αυτή τη στιγμή έχω κάνει σχεδόν όλο το progress. Αυτό εδώ το stage είναι το last boss. Εγώ επιλέγω να πάω στο κάτω, το οποίο είναι ένα mini dungeon, σαν το προηγούμενο, παρόλα αυτά λίγο πιο εύκολο. Το παιχνίδι εδώ μας επιβραβεύει τέλεια και εμείς δυστυχώς το ξεχνάμε μετά από κάποια φάση, γιατί αυτά εδώ τα σπαθιά που βλέπετε είναι από τα πιο δυνατά στο παιχνίδι. Παγώνουν τον αντίπαλο και κάνουν πάρα πολύ damage. Τα κάνει ένα goblin, δεν έχουν ρητή. Υπέροχη αίσθηση. 2 μαγικά σπαθιά. Τα οποία κουμπάνε τον αντίπαλο και τον σταματάνε από κάθε κίνηση. Τι άλλο μπορείς να ζητήσεις? Τελειώνει βέβαια κάποια στιγμή το duration, οπότε ξανασαμονάρουμε άλλα 2. Οπότε είδατε ένα απλό άγγιγμα αρκεί για να σκοτώσει. Και τα αναφέρω όλα αυτά γιατί για κάποιον ανεξήγητο λόγο σε λίγο τα ξεχνάω τα όπλα και δεν τα ξαναχρησιμοποιώ. Εδώ θα πάρουμε όλη μας τη ζωή πίσω. Καλό. Και ένα power up. Προφανώς θα πάρουμε το 35% melee attack damage.
θα συνεχίσουμε την αναζήτηση. Αν μη τι άλλο, είμαστε στην dungeon. Αυτό είναι ένα boss. Εδώ προσπαθώ να κάνω summon όπλα και δυστυχώς δεν έχω μάνα. Θα μου κοστίσει λίγο life. Παρ' όλα αυτά, αυτό που ήθελα να πω για το όπλο. Δείτε, 1, 2, 3 καθαρά χτυπήματα στο κεφάλι. Με ένα, σκεφτείτε να είχα 2 και να πηδούσα. Μπορεί να πέθανε και με ένα hit. Κάνω replay στο μάνα μου εδώ και για κάποιον ανεξήγητο λόγο ξεχνάω τα μαγικά σπαθιά από εδώ και πέρα. Ω, αυτό είναι μαγεία. Έχει ωραίο magic system το παιχνίδι. Η προσωπική μου προτίμηση βέβαια είναι τα σπαθιά. Και συνεχίζουμε την εξερεύνηση. Μετά από λίγο καταφέρουμε να βρούμε το δρόμο μας και συνεχίζουμε στο στόχο. Όπλο. Μπλε enchanted, σημαίνει ότι έχει γίνει 2 φορές enchanted. Έχει ανεβεί το damage του 2 φορές. Αυτό τίποτα παραπάνω, αλλά αρκετά βασικό. Παρ' όλα αυτά δεν φτάνει το damage των μαγικών σπαθιών και το ξεχνάω. Εδώ προσπαθώ να ετοιμάσω το σύθ μου, να το πετάξω σε έναν αντίπαλο, αλλά δεν πήγε αρκετά καλά. Δεν μας έχει βραβεύει το παιχνίδι για την αποτυχημένη προσπάθεια. Αλλά συνεχίζω. Διαφορά του damage. Πόσο κρίμα που έχω ξεχάσει τα σπαθιά. Αρκετά δύσκολος αντίπαλος. Χοροπηδάει στην πλάτη και με βαράει πάνω από 3 φορές στη μάχη. Και εδώ δεν κατάφερα να το κάνω deflect. Και κάπως έτσι τελειώνει το πρώτο μας επεισόδιο του Battle Talent. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.